Ο τηλεοπτικός σταθμός Alter εκφράζει η Ένωση Εταιριών Διαφήμισης και Επικοινωνίας, η οποία εκτιμά ότι αποτελεί συκοφαντική δυσφήμιση για έναν ολόκληρο κλάδο. Ο σταθμός καλούσε τις διαφημιστικές εταιρείες να επιστρέψουν τα λεφτά που έχουν πάρει από το σταθμό. Οι όποιες διαφορές μπορούν να λυθούν στα δικαστήρια και όχι με συκοφαντικά μηνύματα και απειλές, τονίζουν οι διαφημιστικές εταιρείες. Την ίδια ώρα, σε επίσκεψη εργασίας, προχωρούν οι εργαζόμενοι του Alter. Εντύπωση και σχόλια προκάλεσε το κρόουλ που εμφανίστηκε το απόγευμα της Τετάρτης στο πρόγραμμα του τηλεοπτικού σταθμού Alter. Ζητούσε από τις διαφημιστικές εταιρείες να επιστρέψουν αμέσως τα δεκάδες εκατομμύρια ευρώ που παράνομα, όπως ανέφερε, έχουν αρπάξει από το Alter για να πληρωθούν οι εργαζόμενοι, οι φόροι και να συνεχίσει το κανάλι τη λειτουργία του. Κατέληγε λέγοντας πως το πάρτι τελείωσε και πως όλα θα βγουν στη φόρα. Άμεση ήταν η απάντηση της Ένωσης Εταιριών Διαφήμισης και Επικοινωνίας. Η συγκεκριμένη δήλωση με συνοδεία απειλών συνιστά συκοφαντική δυσφήμιση για έναν ολόκληρο κλάδο συλλήβδιν και αποτελεί ακραία κατάχρηση της δεδομένης δύναμης που έχουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης να επηρεάζουν την κοινή γνώμη. Στη γνώση της ΕΔΕ, η κατάσταση την οποία έχει δημιουργήσει το Alter στη διαφημιστική αγορά είναι ακριβώς η αντίστροφη. Ο σταθμός αδυνατεί να ανταποκριθεί από το Μάιο του 2010 σε οφειλές δεκάδων εκατομμυρίων ευρώ προς συναλλασσόμενες διαφημιστικές εταιρείες και έχει φέρει πολλές από αυτές σε εξαιρετικά δυσμενή οικονομική θέση. Είναι θλιβερό να προσπαθούν η διοίκηση και οι μέτοχοι του Alter να αποπροσανατολίσουν τους εργαζόμενους του σταθμού, προσπαθώντας να μεταφέρουν τις δικές τους ευθύνες στις εταιρείες του κλάδου μας. Όσον αφορά τη δραματική κατάσταση στην οποία έχει περιέλθει το Alter, σύμφωνα με τις τελευταίες πληροφορίες, ξεκίνησε η καταβολή χρημάτων στους εργαζόμενους. Δόθηκε το δώρο του Πάσχα και ένα μικρό μέρος από τους οφειλόμενους μισθούς των μηνών Ιανουαρίου, Φεβρουαρίου και Μαρτίου. Οι δημοσιογράφοι συγκεντρώνουν υπογραφές για να προχωρήσουν σε επισχέσεις εργασίας από αύριο Μεγάλη Παρασκευή, ενώ από την πλευρά τους οι τεχνικοί έχουν αποφασίσει την επίσκεψη, η οποία ξεκίνησε σήμερα το απόγευμα. Η νέα υπόσχεση της διοίκησης αναφέρει ότι μέχρι το τέλος της άλλης εβδομάδας θα έχουν εξοφληθεί και οι 4 μήνες του 2011, με τους εργαζόμενους όμως να κρατούν επιφυλακτική στάση και να συγκαλούν γενική συνέλευση. Σύμφωνα με τα στοιχεία από την κεφαλαία αγορά, για το 9μηνο του 2010 στο Alter, οι δανειακές, οι μακροπρόθεσμες και οι βραχυπρόθεσμες υποχρεώσεις φτάνουν τα 512 εκατομμύρια ευρώ, ενώ πηγές από τη διαφημιστική αγορά ανεβάζουν το οφειλόμενο ποσό προς διαφημιστικές εταιρείες στα 170 εκατομμύρια ευρώ. Οι ίδιες πηγές αναφέρουν ότι για ακόμη μια φορά η διοίκηση του Alter διαβάζει τον νόμο κατά το δοκούν και επιχειρεί να αντιστρέψει την πραγματικότητα. Σοβαρά ερωτήματα όμως προκαλεί η αδράνεια εδώ και μήνες της Επιτροπής Κεφαλαίου Αγοράς, που έβλεπε τη μετοχή του Alter να παραπέει. Το σημερινό αποτέλεσμα, με τους επενδυτές να έχουν χάσει τα χρήματά τους και τους εργαζόμενους στο Alter να βρίσκονται στον δρόμο, δεν αθωώνει εκείνους που έβλεπαν το πρόβλημα να διωγγώνεται και παρέμεναν άπραγοι.